με τους top 5 μεγαλύτερους YouTubers της Ελλάδας σε σχέση με το 2025. Ξεκινάμε με τον Βέρο. Ο Βέρος FF πρόσφατα εδώ και 2 χρόνια έχασε το κανάλι του. Έχει κάνει ένα νέο κανάλι με 3.000 subs. Δεν είναι καθόλου συνεπής με τα βίντεο του, άρα έχει πάρα πολύ καλά editing skills και γι' αυτό θα τον βάλω στο average. Μετά έχουμε τον Hydra YT, μια πραγματική μεγάλη φυσιογνωμία του ελληνικού community, και στα 50 έφτασε και πριν ένα χρόνο γύρω στα 50k subs. Σκέφτομαι να τον βάλω στο good, διότι δεν ανεβάζει βίντεο, δεν είναι συνεπής, και ανεβάζει με Mobile Legends, Clash Royale και δεν ανεβάζει Free Fire videos. Άρα θα μπει στο good, μόνο και μόνο για τα subs του, για όλα αυτά που έχει προσφέρει στο ελληνικό community. Μετά έχουμε τον Toxic. Ο Go Toxic πραγματικά είναι ο μοναδικός ενεργός από αυτούς τους 5 YouTubers. Άρα θα τον βάλω στη θέση 1, the best. Μετά, Φώτης την Gamer. Ο Φώτης έχει να ανεβάσει πάρα πολύ καιρό βίντεο, αλλά είναι και αυτός μεγάλος YouTuber με 10k subs. Άρα σκέφτομαι να τον βάλω μαζί με τον Βέρο. Τώρα κάτσε να κάνω delete το bad. Καταλάβω, σόβαλα. Μετά ο Dan. Ο Dan FF δεν είναι τόσο στο YouTube αλλά στο TikTok ενεργός. Ήτανε. Με 1 εκατομμύριο σε ένα βίντεο με το Season 2 Elite Pass και συνέντευξες φορές του. Και σκέφτομαι να το βάλω στο good.